Γεια σου Γιώργο, πού πας? Πάω φροντιστήριο, εσύ? Εγώ πάω μάθηση, γιατί δεν θέλω μόνο να περνάω καλά, αλλά θέλω να περάσω και κάπου καλά. Με ξέρεις, είμαι απαιτητική. Όλοι όσοι θέλουμε ένα φροντιστήριο που αποδεδειγμένα αξίζει, στη μάθηση πηγαίνουμε. Γιατί οι επιτυχίες της μάθησης στις πανελλαδικές εξετάσεις δεν υπάρχουν. Ξέρεις πως τα πήγαν φέτος? Και βέβαια ξέρω. Ο φίλος μου Αρβανιτάκης ο Βαγγέλης έβγαλε 18.865 μόρια. Τα πιο πολλά σε όλο το νομό. Και από την πρώτη λυκείου στη μάθηση πήγαινε. Αλλά και η Παχή Χριστίνα με 18.832 μόρια. Και ο Θάνος ο Εμμανουήλ με 18.828 μόρια που ήθελε ιατρική. Και η Μπίζογλου η Μάγδα που είναι πρώτη στο Άργος με 18.559 μόρια στη μάθηση πήγαιναν. Αλλά αν θες να δεις όλες αυτές τις απίστευτες επιτυχίες σε μια χρονιά με τόσο δύσκολα θέματα, εσύ όλο το απόγευμα στο Facebook είσαι. Πάτα ένα κλικ στην ιστοσελίδα της μάθησης, στα τοπικά blogs ή πάρε την τοπική εφημερίδα του μπαμπά σου. Το δικό σου φροντιστήριο έβγαλε αναλυτικά τις επιτυχίες του για να συγκρίνεις. Με προβλημάτισες. Μήπως πρέπει να το ξανασκεφτώ? Κάνε το σίγουρο βήμα! Έλα στη μάθηση! Κέρδισε κι εσύ τη δική σου επιτυχία! Φροντιστήρια Μάθηση. Τηλέφωνα επικοινωνίας 21006 και 44 244.